Τι όλοι με τα τσιγάρα μέσα, όλοι είναι καλύτεροι. Λοιπόν, πάμε άντε. Περίμενε, τι πάμε. Όχι πάνω μου, αλλά... Εσύ θα κάνεις... Περίμενε, δεν χωρώ. Χωράς ρε μαλάκα. Βγες από μπροστά. Ήχο άκου. Τι ρε μαλάκα, έλα από εδώ τράβω, το είχε την εξάρτηση. Ψάχνεις εξάρτηση μαλάκα να βρεις. Βρήκα βρε. Τι δείχνει, εκεί το πράγμα το έφτασε στο λινάκι. Άντε ρε μαλάκες! Με 4 πόρτες και πέρα. Κατά δότεν κλείς το αμάξι σου μαλάκα. Θα στο σπάσει αυτός. Άντε στην άκρη το τσομπάνι, δες μπροστά στην κάμερα. Πάμε κοντά, εμείς θα έχουμε τα πάρ. Μαλάκα θα το κάτσει, μαλάκα. Θα καείς λίγο ρε μαλάκα, περίμενε. Ό,τι να λάδι έχει μέσα. Θα μου πατήσω πλάι. Δεν θα πάει καθόλου. Κολλητέ, είσαι Δεν θα καλλιτέχνης. Όχι ρε, είναι το χώμα που φταίει. Κλείσει την πόρτα, θα γεμίσει γεμάτος κόμμα, μαλάκα. Ρε, πάρε φόρα και μετά τράβα μαλάκα. Δεν τραβάει ρε μαλάκα. Ουπ, κατευθείαν. Πλάκα 7. Τα λάδια που το έβαλες δεν να κάνεις. Δεν είναι το χώμα τέτοιο ρε. Θα πάρει φόρα, ξέρει. Παιδιά, αυτό είναι το WRC της Ertz. Μαζέψει τα σκυλιά τώρα, μας γαμίσει. Έχει διώξει κοπρόσκυλα. Φόρα πήγε να πάρει. Σούρα, φύγε από το χώρο. Φύγετε, μαλάκες. Φύγε ρε μαλάκα απ' την άκρη ρε. Φύγε ρε μαλάκα απ' την άκρη. Ρε τέλεια ήρθε ρε μαλάκα, τέλεια ήρθε. Μαλάκα θα έπαιρνα και ορίστο. Τέλεια ήρθε ρε μαλάκα.